βγάζει τόση ζέστη η λάμπα που δεν μπορώ να κουνηθώ. Εμένα μου λες. Δεν θα τα καταφέρουμε, Πάτρικ. Εννοείς ότι δεν θα πάρουμε το στέμμα και δεν θα σώσουμε τον κύριο Κρά? Ούτε τους εαυτούς μας δεν θα προλάβουμε να σώσουμε, φίλε. Ευχαριστώ. Μην το συζητάς. Λοιπόν, φαίνεται πως ό,τι είπαν για μας ήταν αλήθεια, Πάτρικ. Εννοείς ότι είμαστε εγωιτευτικοί? Όχι, ότι είμαστε παιδιά. 2 μικρά παιδιά που έχασαν τα λογικά τους. Ήμασταν καταδικασμένοι από την αρχή. Κοίταξέ μας. Ούτε καν το πλησιάσαμε το στέμμα. Τους απογοητεύσαμε όλους. Αποτύχαμε. Η Κοχυλούπολη. Ναι, ποτέ δεν φτάσαμε στην Κοχυλούπολη. Η Κοχυλούπολη. Ακριβώς, φίλε. Ναι, το μέρος που δεν πήγαμε ποτέ. Η Κοχυλούπολη. Οκ, τώρα άρχισες να με εκνευρίζεις, Πάτρικ. Όχι! Κοίτα την πινακίδα! Κοχυλούπολη! Δωράκια και μπιχλιμπίδια. Η Κοχυλούπολη είναι μαγαζί δώρων. Μα αν είμαστε στην Κοχυλούπολη, τότε πού είναι το στέμμα? Το στέμμα του Ποσειδώνα. Είμαστε στην Κοχυλούπολη. Πάτρικ, τα καταφέραμε. Ναι, έτσι φαίνεται. Καλά τα καταφέραμε για μικρά παιδιά.